Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Μπάμπης και σήμερα κάνω το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Είναι πρώτο μου βίντεο, οπότε θα γίνουν λογικά κάποια λαθάκι. Τέλειωσε και η προπόνηση. Ναι, μισό λεπτάκι, ένα μικρό lag. Αυτός είναι ο παίκτης μου, είμαι στην ομάδα Mythic Heroes. Έχω για τα level μου αρκετά καλά skill. Έχω πολλά πράγματα, υπερβολικούς πυράβλους. Έχω 27.000 τιμή, είμαι 126 level. Και έχω πολύ lag, δεν ξέρω το γιατί. Αλλά πιστεύω θα στρώσει. Να έχω πάρα πολλούς πυράβλους. Έχω 25 ενισχυτικά. Και η περιγραφή μου είναι λίγο παράξενη. Μισό, γιατί μου κολλάει τώρα το Hero Zero, δεν ξέρω το γιατί. Να το. Γενικά θέλει απλά να σε μπερδέψει. Θα σας αφήσω λίγο να το διαβάσετε. Αν θέλετε σταματήστε λίγο το βίντεο να το διαβάσετε, γιατί δεν έχω και πολύ χρόνο. Είμαι στην ομάδα Mythic Heroes, όπως είπα και πριν. Είναι μια αρκετά καλή ομάδα. Και ναι, είμαι καινούριος στην ομάδα. Ο αρχηγός μας ο Κουλίνος, Mythic Heroes. Και δεν μπορώ να πάρω ακόμα μέρος σε μάχες, γιατί μπήκα σήμερα. Έχει αρκετά καλές δεξιότητες, πολλά λεφτά και έχει 23 άτομα. Έχει πιο παλιά περισσότερα, απλά έφυγαν κάποια άτομα, πήγαν σε ακόμα καλύτερες ομάδες και έχω φτάσει έχει διάφορες ζώνες, έχω 30 βοηθό. Μισό, ένα μικρό lag. Αλλά δεν έχω βρει κανέναν άλλο βοηθό. Αλλά γενικά είναι πολύ καλός ο βοηθός μου. Οι ειδικές αποστολές. Μισό, ένα πολύ μικρό lag. Γιατί κολλάει τώρα. Έχω 25 ενισχυτικά. Και γενικά μου λένε και ότι ο παίκτης μου είναι καλός, αλλά πρέπει να ανεβάσω λίγο τα skill μου, ιδίως στη δύναμη. Έχω 496 δύναμη και πρέπει να ανεβάσω και μυαλό και αντοχή και διαίσθηση. Γενικά πρέπει να τα ανεβάσω λίγο όλα. Αυτό ήταν το επεισόδιο σήμερα. Θα προσπαθήσω να ανεβάσω και άλλα βίντεο. Γεια σας!